Τι πετάω γιατί πιάνω. Πάντα, μπράβο. Ναι. Μαλακία θα. Έρχεται. Μαλακία θα κάνουν. Είμαστε με Αντώνη Τερζή και Στέφανο Κιναλόπουλο. Κάνουν μαλακίες. Τον είδα! Τον είδα με ένα μυρό! Έλα στο ταξί! Όχι να Γρήγορα! Ναι ρε! Ο Αντώνης το κάνει καλύτερα, έλα! Μου κλείσε μάτι μάγκα! Δεν πλερτάει! Πού την πέφτεις μάγκα! Έχω άλλη! Έλα πιο εδώ! Έλα! Έπρεπε να πέσεις, Περιμένουμε να έρθει το αμάξι. Έλα, έρχεται! Άντε ρε, τίποτα δεν ξέρω, γρήγορα! Γιώργο, πάνω πένω, τι γρήγορα! Πάτα το πάνω! Γρήγορα! Ha ha ha!